Γεια σας! Σήμερα πάμε να φτιάξουμε το πιο γρήγορο κολατσιό για τα παιδιά μας στο σχολείο. Αλλά και για πιο μεγάλα παιδιά όπως εγώ και πολλοί από εσάς που μεγαλώσαμε με αυτήν τη συνταγή. Αφράτες, αυγόφετες λοιπόν για σήμερα θα τη φτιάξουμε με έναν άλλον πιο υγιεινό τρόπο, μιας και θα χρησιμοποιήσουμε την πολυλειτουργική φριτέζα αέρος φουρνάκι 12 λίτρων της εταιρείας Home Vero με ψηφιακό έλεγχο. Πρόκειται για μια συσκευή που θα αντικαταστήσει πολλές από αυτές που ήδη έχετε στην κουζίνα σας. Σε μια συσκευή συναντιούνται η φριτέζα αέρος, το φουρνάκι, η σούβλα, ο αποξηραντής φρούτων και λαχανικών, ώστε να προετοιμάσετε οποιοδήποτε γεύμα επιθυμείτε, είτε ψητό είτε τηγανιτό, γρήγορα και εύκολα. Πάμε να ξεκινήσουμε τη συνταγή. Θα χρειαστώ ένα μπολ, 100 γραμμάρια γάλα, 2 μέτρια αυγά, μισό κουταλάκι του γλυκού αλάτι και λίγο φρεσκοτριμμένο πιπέρι. Και ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά να ομογενοποιηθούν τα υλικά μας. Το μείγμα μας είναι έτοιμο και θα το αφήσω στην άκρη. Θα χρειαστούμε βαγιάτικο ψωμί και θα κόψω 2 εκατοστά την κάθε φέτα. Χρειαστώ μία λαδόκολλα, 100 γραμμάρια λιωμένο βούτυρο αγελαδινό και θα λείψουμε τις φέτες πολύ καλά. Θα γυρίσω και τις φέτες και από την άλλη. Και πάμε τώρα να βουτήξουμε τις φέτες μέσα στο μείγμα. Θα την αφήσω αρκετή ώρα να ρουφήξει καλά, προσεκτικά όμως μη μας σπάσει. Θα χρειαστώ το καλάθι τηγανίσματος από τη φριτέζα, εδώ, και θα βάλω μία λαδόκολλα. Και τοποθετούμε τη φέτα μέσα στο καλάθι τηγανίσματος. Συνεχίζουμε την ίδια διαδικασία και με τις υπόλοιπες φέτες. Το μείγμα όπως βλέπετε έχει βγει ακριβώς και ψήνουμε στους 190 βαθμούς για 10 λεπτά, θα βγάλουμε τις αυγόφετες, θα τις γυρίσουμε από την άλλη και θα ψήσουμε για ακόμα 10 λεπτά. Οι αυγόφετες είναι έτοιμες και πάμε τώρα να στήσουμε. Και φυσικά πάμε να ρίξουμε μέλι. Και πάμε τώρα να δοκιμάσουμε. Αυτό ήταν το βίντεο φίλοι μου για σήμερα. Βρείτε τη Home Vero ψηφιακή φριτέζα αέρος 12 λίτρων με μια αναζήτηση στο ίντερνετ, όπου θα βρείτε το link κάτω στην περιγραφή.